Κακοποιοί αλωνίζουν, όπως είδαμε στα προηγούμενα ρεπορτάζ, ενώ οι πολίτες αναζητούν τρόπους για να προστατευθούν. Μεταξύ αυτών είναι και οι πόρτες ασφαλείας, που λειτουργούν με την τελευταία λέξη της τεχνολογίας, κρατώντας μακριά τους επίδοξους κλέφτες. Χρυσές δουλειές κάνουν πλέον οι κατασκευαστές μηχανισμών ασφαλείας για καταστήματα μετά από τις επιδρομές σε Κολονάκι και Θεσσαλονίκη. Πλέον οι πελάτες μας ζητάνε κάτι πιο ανθεκτικό σε άλλους κινδύνους από ό,τι παλιότερα. Υπάρχει ένας αισθητήρας κρούσης, όπου άμα τρανταχτεί θα πέσει το ρολό. Υπάρχει αισθητήρας φωτιάς και πάλι ρίχνει το ρολό. Και υπάρχει και αισθητήρας καπνού, που πάλι αν υπάρξει καπνό στην περιοχή, το καταλαβαίνει, ρίχνει πάλι το ρολό. Οι έμποροι ζητούν συστήματα που να τους παρέχουν προστασία από βανδαλισμούς και πυρπολίσεις. Η λωρίδα εδώ είναι χαλίβδινη διπλή, με εσωτερική ενίσχυση για να αντέχει στην κρούση και στην πίεση πολύ περισσότερο από ένα κοινό ρολό ασφαλείας. Επειδή είδαμε στα πρόσφατα γεγονότα ότι τα ρολά ασφαλείας δεν ήταν τόσο ασφαλείας τελικά, τα σηκώσαν, τα σπάσαν, τα κόψανε, χρειάζεται να υπάρχει μια μεγαλύτερη μηχανική αντοχή. Αυτό το ρολό έχει βάρος 25 κιλά το τετραγωνικό. Σημαίνει ότι ένα μέσο κατάστημα που θα έχει μια βιτρίνα 20 τετραγωνικά περίπου, είναι κάπου 500 κιλά μόνο το σεντόνι των λωρίδων. Ένα ακόμη πλεονέκτημα του έξυπνου ρολού είναι ότι ο ιδιοκτήτης του ακόμη και από το σπίτι του μπορεί να ενεργοποιήσει το μηχανισμό σε περίπτωση που ενημερωθεί ότι έξω από το κατάστημά του γίνονται επεισόδια ή βανδαλισμοί. Και αυτό πώς θα το καταφέρει? Πληκτρολογώντας στο τηλέφωνό του τον κωδικό ασφαλείας. Μάλιστα,